Πάμε όμως στην πανέμορφη αμφιλοχία, μιας και έχουμε αυτή εδώ την ώρα στην τηλεφωνική μας γραμμή την υποψήφια δήμαρχο αμφιλοχίας, την κυρία Ανδρίκουλα. Καλή σας μέρα, κυρία Ανδρίκουλα, από το Αγρίνιο. Καλημέρα στην όμορφη αμφιλοχία. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστώ θερμά πάλι για την φιλόξενη παρουσία μου σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κυρία Ανδρίκουλα, για πείτε μας λίγο. Μπαίνουμε πλέον στην τελική ευθεία. Πώς βλέπετε έτσι το κλίμα να διαμορφώνεται στην περιοχή και να σταθούμε λίγο και στις βασικές θέσεις του συνδυασμού σας και στα προβλήματα που υπάρχουν στην αμφιλοχία. Τώρα είμαστε στην τελική ευθεία. Θεωρώ ότι η αμφιλοχία είναι πανέτοιμη να αλλάξει οριστικά σελίδα. Και αυτό γιατί τα τελευταία μας χρόνια ο Δήμος μοιάζει να μην έχει κανένα όραμα. Και χωρίς να πραγματοποιηθούν συγκεκριμένα έργα ουσίας και αποτελεσματικότητας για την ανάπτυξη και την αναβάθμιση του τόπου μας, οδηγούμαστε στο τέλος της τέταρτης τετραετίας της ίδιας Δημοτικής Αρχής. Και πιστεύω πια ότι ήρθε η ώρα να αλλάξουμε σελίδα. Μάλιστα, τόσα χρόνια δηλαδή, γιατί ο κύριος Κοιμήσης είναι κοινά θα έλεγα αποδεκτό ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει από αυτοδιοίκηση, είναι εμπειρότατος, δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια, κυρία Ανδρίκουλα, δεν έγινε το παραμικρό εκεί στην αμφιλοχία. Δεν μπορούμε να υποβαθμίσουμε οποιοδήποτε έργο έχει γίνει μέχρι τώρα, ούτε να μηδενίσουμε την όποια προσφορά της τωρινής Δημοτικής Αρχής. Σαφώς και έγιναν έργα. Σεβόμαστε τον πολιτικό μας αντίπαλο, αλλά θεωρώ ότι ήρθε η ώρα να διαχειριστούμε εμείς το Δήμο και είμαι σίγουρη ότι θα είμαστε εμείς αυτοί που θα αλλάξουμε σελίδα. Και όλα αυτά γιατί το όραμά μας είναι να διοικήσουμε με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο, με μια τελείως διαφορετική φιλοσοφία. Μάλιστα. Δηλαδή ο Δήμος να αποκτήσει ένα πρόσωπο ζεστό και ανθρώπινο, να αισθανθεί ο πολίτης ότι επιτέλους έχει δίπλα του το Δήμαρχο. Μάλιστα. Για πείτε μας, κυρία Ανδρίκουλα, 2-3 έτσι βασικά ζητήματα που θα πρέπει να αναδειχθούν από τις πρώτες μέρες κιόλας της επόμενης Δημοτικής Αρχής. Πρώτα απ' όλα, εμάς το μεγαλύτερο και βασικότερο πρόβλημα είναι η ίδρυυση. Είναι μια βέβαια μεγάλη πρόκληση για την πόλη της Αμφιλοχίας, την ίδια την πρωτεύουσα δηλαδή του Δήμου, αλλά και για τα περισσότερα χωριά. Σίγουρα για να μην έχει λυθεί μέχρι σήμερα θα είναι δύσκολο, αλλά όμως ακούμε υποσχέσεις όλα αυτά τα χρόνια χωρίς να βρεθεί δηλαδή μια λύση. Η Δημοτική Αρχή με μια χρόνια υποσχεσιολογία αρκείται κάθε φορά στο να το επανεντάσει στο πρόγραμμά της προεκλογικά, το έργο μεταφοράς νερού για την ίδρυυση της πόλης, παρά το ότι υπήρχαν σχεδιασμοί για την επίλυση του προβλήματος, παρόλα αυτά όμως δεν τα έχει αυτά ποτέ πραγματοποίηση και η υπομονή, ξέρετε, όλων μας έχει πια εξαντληθεί για το θέμα της υδροδότησης. Γιατί είμαστε μια περιοχή που περικλείται και διανύεται από ποτάμια, περιβάλλεται από λίμνες, μια περιοχή με πολλές πηγές και πλούσια από θέματα. Και πολύ κοντά στον Αχελό είναι δεδομένο. Και θεωρώ ότι είναι αδιανόητο να μην υπάρχει κάποια λύση, δηλαδή ένα ολοκληρωμένο σύγχρονο σύστημα ίδρυυσης. Αυτό βέβαια είναι το κύριο και σημαντικό πρόβλημα για μας. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα σίγουρα τα προβλήματα είναι πάρα πολλά τα υπόλοιπα και αφορούν κυρίως την... Θα μιλήσω πάλι για την πόλη της Αμφιλοχίας, για την έλλειψη υπαρκών χώρων στάθμευσης μέσα στην πόλη που αποθεί τους ταξιδιώτες. Γι' αυτό και θα πρέπει με αυτό τώρα να το δούμε. Αλλά οι κύριοι πυλώνες βασικού ενδιαφέροντος είναι ο πρωτογενής τομέας και ο τομέας του τουρισμού. Γιατί είναι οι δύο κύριες πηγές. Δύο βασικά, έχετε δίκιο, κύριε Ανδρίκουλα. Είναι δύο βασικά ζητήματα εκεί για την περιοχή. Μπαίνουμε, όπως έλεγα προηγουμένως, στην τελική ευθεία. Αρκετές υποψηφιότητες έχουμε εκεί στο Δήμο Αμφιλοχίας. Τουλάχιστον όπως διαφαίνονται τα πράγματα μέχρι σήμερα, δεν θα έχουμε εκλογή δημάρχου από τον πρώτο γύρο. Στο δεύτερο γύρο για σας, γιατί πλέον έχουμε και τον Κλισθένη, πόσο εύκολο είναι να συνεργαστείτε με έναν άλλο συνδυασμό τη στιγμή που έχουν ανέβει οι αντιπολιτευτικοί τόνοι καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου και δεν ξέρω αν υπάρχει και με βάση ποια στοιχεία θα επιδιώξετε εσείς την συνεργασία αυτή, με βάση τα προγράμματα, με βάση τη φιλοσοφία, με βάση, ξέρω εγώ, τα ζητήματα που αφορούν την πολιτική, από πού προέρχεται ένας υποψήφιος. Οι αυτοδιοικητικές εκλογές, έχετε δίκιο, αυτές του Μαΐου θα διεξαχθούν για πρώτη φορά με αυτό το νέο εκλογικό σύστημα.
Και όπως είπατε και εσείς, προϋποθέτει τη συνεργασία και τη συνεννόηση. Και γι' αυτό πιστεύω ότι η ίδια αυτή η αναλογική εκλογή και ο τρόπος που θα διαμορφωθούν, δηλαδή αυτά τα τοπικά συμβούλια και τα δημοτικά από τη φύση της, δεν επιτρέπει εγωκεντρικές και προσωπικές συμπεριφορές. Κέρυδες, δηλαδή η πολιτική προέλευση του κάθε ενός επικεφαλής δεν θα πρέπει να είναι αυτό το κριτήριο για πιθανές συνεργασίες. Από εκεί και πέρα όμως θεωρώ ότι θα πρέπει όλοι μαζί να σταθούμε απέναντι στις προκλήσεις και να αλλάξουμε σελίδα στο Δήμο. Θα πρέπει όλοι μαζί δηλαδή να ενωθούμε σε κοινό πρόγραμμα, σε κοινές ιδέες, σε ένα κοινό όραμα για έναν τελείως διαφορετικό τρόπο λειτουργίας. Μάλιστα. Κυρία Ανδρίκουλα, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν έχουμε άλλο ραδιοφωνικό χρόνο. Καλή συνέχεια στον αγώνα που δίνετε. Να είστε εγώ καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Γεια σας.